Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σήμερα θα παίξουμε άλλο ένα Run Isaac. Παίξουμε με τον Evan. Και ναι, πάμε. Λοιπόν, θα παίξουμε όσο πιο safe μπορούμε σε αυτό το run. Ελπίζω να γίνει πιο safe. Είπαμε πιο safe. Και ο Evan έχει μία passive. Όταν χάνει μία ζωή, γίνεται αυτό το πλάσμα που βλέπετε και βγάζει ένα κοράκι. Ghostbusters. Μέχρι να αποκτήσει μία άλλη ζωή θα είναι έτσι σε όλο το run. Κοίταξε, από μία άποψη είναι καλό, από μία άποψη είναι κακό, γιατί το καλό είναι ότι σου ανεβάζει damage όπου το θέλεις σε αυτά τα run. Το κακό είναι ότι έχεις μία ζωή και πρέπει να παίξεις όσο πιο καλά μπορείς για να μην χάσεις. Όπως εγώ τώρα με περικύκλωσα. Και μάλλον θα χάσω το πρώτο round. Γιατί... Τόσο μου τύχει τίποτα καλύτερο. Όπως να μην φάω damage από τον boss ή να βρω μια μισή καρδιά. Αλλά έτσι και φάω τώρα damage από αυτό. Πιθανόν είναι να φτάσουμε στον boss με μισή καρδιά και δεν είναι καθόλου καλό αυτό και μάλλον θα χάνουμε. Μας έβρισε ένα boss που... πες. Τέλος πάντων, πάμε άλλη μια φορά. Item room από κάτω. Όχι αυτό, είναι spider. Νομίζω σου βγάζει αράχνες. Σου γεννάει αράχνες. Εν μέρος είναι καλό, εν μέρη όχι τόσο καλό, αλλά εντάξει. Λοιπόν, έλα, come on, come on. Λοιπόν, κάτι θα έχει αυτό. Gold. Τι πρώτο θα έχει, ξέρω εγώ. Άχι! Ναι, θα πάμε με ένα damage. Ή και... Really. Ναι, σώθηκες τώρα. Έτσι και το κερδίσουμε αυτό το round. Σε... τίποτα. Πάμε τρίτη φορά. Αυτό φοβήθηκα. Λέω πως θα βάλετε κάποια αυτό. Τι! Και από τώρα έφαγα damage. Παμ! Whatever, παμ! Δεν ξέρω. Κάνω αυτό. Μου έβγαλε για ένα γύρο ένα item. Πώς, σαν να λέμε. Αλλά όχι, θα ζήσουμε την Isaac. Το Isaac έχει κύρος, είναι παιχνίδι.
Δεν ξέρω, πήρα ένα καινούριο μικρόφωνο για να το δοκιμάσω και όσο είναι λίγο ψηλό, χάλια. Είναι ψηλό. Φανταστείτε, ακούω διπλή φορά το ορολόγιό μου τα ηχεία. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά μπορώ να το ρυθμίσω. Και παρεμπιπτόντως πέρα. Ασχέτω. Εντάξει, πες ότι βγήκε ένα χωράκι να πάρει στο... Λες τώρα. Speed up. Δεν με χαροποιήσει τόσο. Να με χαροποιήσει ότι επιτέλους ανεβήκαμε όροφο, κατεβήκαμε όροφο. Come on. Νομίζω γίνεται κανονική. Ναι, γίνεται κανονική. Και συνήθειας. Άνω σου λέω. Δεν έχω βρει ακόμα item room. Γιατί? Και το βρήκα μόλις τώρα, δεν το ρισκάρω. Και είναι ένα... Δεν με χαροποιεί καθόλου. Μια σπίδα εδώ. Nevermind. Shells up. Φάνει 3 φορές το ίδιο. Δεν ξέρω τι κάνει αυτό το video. Αλλά κάτι θα κάνει σίγουρα. The drog. Ευχαριστώ, Ραν. Ευχαριστώ. Ο Εύαν παίζει να είναι λίγο. Γιατί, ξέρω εγώ, έχει μαλλί μάλλον. Αλλά, whatever. Really. The dog drive. Να πάω επίτες να download ένα κοράκι για να μου βοηθήσει. Σκέφτομαι. Δεν μπορώ. Και ξέρω ότι κυνηγάει το κοράκι. Εγώ τώρα το παίζω save εδώ, στην πρώτα μας. Κοιτάξτε αυτό και το εδώ. Αυτό είναι
Δεν ξέρω τι. Μια χαρά. Μια χαρά. Μια χαρά, φίλε. Μια χαρά. Δεν μπορεί να βρεις κάτι. Νάι. Τι θέλει να με φάτε στο σώμα. Ήμουν καλό παιδί τα Χριστούγεννα. Εντάξει. Έσπασα ένα τζάμι τώρα. Και εσύ. Τζόκερ. Θα το χρησιμοποιήσουμε τώρα. Τώρα. Αυτό. Μας έτυχε Τζόκερ. Μας έτυχε Τζόκερ. Δεν το πιστεύω. Καμπενιά. Τι είναι τώρα. Ένα χέρι. The left hand. Και αυτό. Αχα. Και μόλις να έχω τι ήταν αυτό. Κακό. Εγώ εδώ παραξενεύτηκα. Πώς δεν έφαγα. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Κλαίω. Παππούς. Είμαστε. Rainbow Puffer. Γιατί. Ναι, το πήραμε ήδη, άρα. Αυτό. More pets. Όχι, το άλλο είδα. More pets. Τόσο. Καλό. Τι είναι αυτό. Μου αρέσει. Πάω κι άμα πίσω κι άμα τρόπος. Α! Κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις. Κακό. Το ίδιο το παιχνίδι. Λέει όχι. Λέει τι να το κάνεις στο σπίτι του, θα δώσω σε μένα. Ναι, οκ, έλειξε. Το ίδιο παιχνίδι με διοικείται, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω τι του κάνα.
Ω, καλό, οκ. Άλλο ένα. Έλα τώρα. Δεν έφαγα με όλα τα άλλα και έφαγα με 8 damage. Άξιζε να χαλάσω ένα μισό spirit heart γι' αυτό. Αυτό πρέπει να μου το σπάει αυτός. Μπράβο ρε. Δώσ' μου μια σπίτι να κρεμάσω ρε φίλε. Ω, καλά, ναι, οκ. Έλα τώρα, κακό είναι αυτό το run τώρα. Τι μου το ζητάει τώρα. Πω Παναγιά μου, πώς πάει έτσι. Γρήγορα να πάει πολύ. Τέλος. Α, δώσε μου καλό ρε ο boss. Βλέπω πατάω εκεί για να το έχω έτοιμο. Άντε ρε πλάμα θα το επιτεθείς. Και κλείνω αυτό το βίντεο και καλή συνέχεια. Γεια σας.